Ναι. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα και για τον Βλάχο. Φύγαμε αλφα ταυθείο λοιπόν, το τελευταίο χρονομετρημένο πέρασμα. Πολύ καλά, πολύ καλά. Ωραία κίνηση για τον Βλάχο, για να δούμε τι θα κάνει μέχρι το τέλος. Πολύ καλά, πολύ καλά, πολύ καλά. Τέλος. 8-9-35. 8-9-35, επιτέλους για τον Βλάχο. Το μαλάκα. 8-9-35.